Είμαι σίγουρος πως όλοι κάποια στιγμή έχετε αναρωτηθεί πόσα βγάζει ένας YouTuber από τις διαφημίσεις, αδερφέ. Είναι όλοι πλούσιοι, δεν βγάζουν μία, τι γίνεται. Θέλω να σας δείξω λοιπόν σήμερα τη δικιά μου εκδοχή και τα δικά μου νούμερα, ώστε να έχω μια διαφάνεια προς όλους εσάς που μας βλέπετε και γιατί όχι να μην το κουτσομπολέψουμε λίγο κιόλας, αφού πολύ αυτό κάνουμε. Θα μιλήσω λοιπόν για αυτό το κανάλι των Digital Amusers. Μπορείς να έχεις πολλές πηγές εσόδων, όπως μια χορηγία, το Amazon Affiliate, κάποιο merchandise και τις διαφημίσεις στο YouTube. Για το δικό μας κανάλι, η μοναδική πηγή εσόδων αυτή τη στιγμή είναι ό,τι πληρώνει το YouTube μέσα από τις διαφημίσεις. Δεν έχουμε κάποια χορηγία, είχαμε πάρει μόνο μια GoPro στο παρελθόν, το οποίο σας το είχα πει στο εκάστοτε βίντεο, και πέρα από αυτά τα υπόλοιπα όλα είναι πράγματα που αγοράζω εγώ ή η κολλητή μου. Άρα η μοναδική πηγή εσόδων είναι το YouTube και μόνο το YouTube αυτή τη στιγμή για το κανάλι μας. Βέβαια υπάρχουν πολλές μεταβλητές λοιπόν για το πόσα λεφτά θα βγάλει ένα βίντεο. Η πρώτη είναι η θεματολογία του βίντεο. Έχει να κάνει με μεσητικά, με τεχνολογία και αν ναι με τεχνολογία, ποιες εταιρείες είναι αυτές και πόσο πληρώνει το κάθε keyword. Ένα άλλο πολύ σημαντικό, ίσως περισσότερο από όλα, είναι το πόσα λεπτά είναι το βίντεο. Αν είναι πάνω από 8 λεπτά δηλαδή, μπορεί ο δημιουργός να βάλει και δεύτερη διαφήμιση στο ενδιάμεσο. Αλλιώς θα πέσει μία στην αρχή ή μία στο τέλος. Και καταλαβαίνετε πως είναι άλλο να έχεις μία διαφήμιση σε 50 βίντεο για παράδειγμα που έχουν από 5.000 views το καθένα, δηλαδή να έχουν πέσει 250.000 διαφημίσεις, και άλλο να έχεις 2 διαφημίσεις στα περισσότερα από αυτά. Είναι σχεδόν διπλασιασμός, που είναι πολύ σημαντικός όπως καταλαβαίνετε αν θες να κάνεις την επιχείρησή σου βιώσιμη. Που να λέμε την αλήθεια, και ποιος YouTuber δεν θέλει. Ποιος βγάζει βίντεο και δεν κοιτάει πόσα έβγαλε το βίντεο του για παράδειγμα. Κρέμεται δεν κρέμεται από αυτό το ενίκιο του, θα το κοιτάξεις ρε παιδί μου. Το σίγουρο είναι πως δεν πρέπει να είναι πρώτη προτεραιότητα στο YouTube να βγάλεις λεφτά. Γιατί εκεί είναι που θα χάσεις. Επειδή στην αρχή δεν βγάζεις μία, θα το παρατήσεις πριν καν ξεκινήσεις και αυτό σας το υπογράφω. Το πώς και πότε θα βγάλεις αυτά που πιστεύεις πως αξίζεις έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Αλλά ας δούμε λίγο τα νούμερα από κοντά. Πρώτα όμως θα κάνουμε ένα γκάλοπ. Τι πιστεύουν οι υπόλοιποι ότι μπορεί να βγάλει ένας YouTuber από 100.000 views? Έλα ρε. Έλα. Ναι. Σου έχω μια πολύ σύντομη ερώτηση. Ναι. Έλα παιδί μου. Έλα. Να σε ρωτήσω πατέρα, πόσα πιστεύεις ότι έχει βγάλει ένα βίντεο στο YouTube που έχει γράψει 100.000 views? 100.000 views. Πόσα πιστεύεις ότι μπορεί να έχει βγάλει? Ξέρω εγώ πάλι $1 ανά 100 views. Άρα ένα χιλιάρικο στα 100.000 views. Ναι, ναι. 50 ευρώ. Πόσα πιστεύεις ότι βγάζει? Βγάζει 1.000 ευρώ ή βγάζει 1 ευρώ στα 100.000 views? Τα 100.000 views από εκεί θα βγάζουν 1 ευρώ. Κάνα εκατοστάρι ευρώ, ξέρω εγώ. Κάνα εκατοστάρικο. Γενικά περίεργος, δεν έπεσαν και πάρα πολύ έξω. Ας δούμε όμως πραγματικά τι γίνεται. Εμείς εδώ στο κανάλι έχουμε κάνει μόνο ένα βίντεο που έχει γράψει 100.000 views. Και αυτό το βίντεο ήταν το 2019, το μην αγοράσεις το iPhone 11, που ήταν και λίγο clickbait. Αλλά, δούλεψε. Δεν σας παρατείνω να το κάνετε, αλλά, έγραψε κάποια views, οπότε μπορούμε να το μετρήσουμε, εντάξει. Έχω βάλει λοιπόν ένα μήνα, από τις 11 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 11 Οκτωβρίου του 2019 και έχει γράψει 100.200 views. Για 100.200 views λοιπόν, το βίντεο αυτό κέρδισε 65 ευρώ, 48 λεπτά. Τα οποία δεν είναι και πάρα πολλά. Τα τηλέφωνα που έκανα βέβαια έπεσαν μέσα, εκτός από το Στράτο, που είπε ότι έχει 1.000 ευρώ στα 100.000 views. Θα ήμασταν πάρα πολύ πλούσιοι άμα γινόταν αυτό, αλλά δυστυχώς δεν γίνεται. Όπως σας είπα και πριν στο βίντεο, παίζει ρόλο το με τι ασχολείσαι. Τα tech βίντεο πληρώνουν πιο λίγα, δεν πληρώνουν όσο το gaming που έχω δει ότι είναι πιο λίγο ακόμα, ανά 1.000 views. Είναι κάπου ίσως στη μέση προς τα κάτω. Γενικά οι ρυθμοί βγαίνουν με συγκεκριμένα μοτίβα. Αλλά πάμε εδώ που γράφει revenue, μπορούμε να δούμε τρεις μετρήσεις. Το playback CPM, το RPM και το Estimated Revenue. Το RPM είναι πραγματικά πόσα έβγαλε από 1000 views. Το CPM είναι το πόσα πληρώνει ο διαφημιστής για να βάλει διαφήμιση στο βίντεο σου, όχι πόσα παίρνεις εσύ. Δηλαδή, μπορεί να βάλει διαφήμιση για Apple, ένα μαγαζί από το Scrooge, κάποιος που έχει ένα διαγωνισμό, οποιοδήποτε που θα βάλει μία διαφήμιση στο βίντεο σου, πόσο αξίζει ανά 1000 views, πόσο πληρώνουν ανά 1000 views. Εδώ βλέπουμε ότι είναι 2 ευρώ το CPM. Δεν είναι όμως αυτά που λαμβάνει ο creator, αυτός που έχει φτιάξει το βίντεο. Αυτό είναι το RPM, που είναι μια καινούρια μέτρηση. Εδώ το βίντεο αυτό έχει RPM κάτω από 1 ευρώ. Έχει 0,65. Δηλαδή για 1000 views ο creator, πέρα από τους φόρους λοιπόν του YouTube, πέρα από αυτά που έχει πάρει το YouTube το ίδιο γιατί τα μοιράζει ας πούμε με τον creator, αυτά που έχεις πάρει εσύ πραγματικά είναι
65 λεπτά ανά 1000 views. Γενικότερα αυτό είναι λίγο. Συνήθως, επειδή έτσι όλοι θέλουμε να χαρούμε ότι έχουμε υψηλό RPM, ας πούμε, σε μένα τα βίντεο μου παίζουν πάνω από το 1. Οπότε δεν είναι αντιπροσωπευτικό 100% με τη σημερινή μου εικόνα. Δεν θέλω να σου πω αν είναι 1,4, 1,5 ή 1,9, γιατί έτσι θα μάθετε ακριβώς πόσα βγάζουμε. Όχι ότι είναι κακό, αλλά εγώ δεν έρχομαι στην πόρτα να σας ρωτήσω, πόσα βγάζεις από τη δουλειά που κάνεις. Οπότε, εντάξει, δεν χρειάζεται, αλλά είναι μέσα στο 1 και στο 2 για να σας λύσω την απορία. Εντάξει. Το 0,65 λοιπόν για το κανάλι το δικό μας είναι λίγο. Βέβαια, αν αυτό το βίντεο τώρα δεν ήταν για tech και ήταν για κάτι άλλο, θα είχε πολύ ψηλότερο και RPM και CPM. Διότι ο διαφημιστής θα πληρώνει πολύ περισσότερο για να βάλει μια διαφήμιση σε ένα βίντεο το οποίο ασχολείται με μυστικά και ασφαλιστικά. Λέω μυστικά και ασφαλιστικά γιατί έχουν υψηλότερο CPM αυτά γενικά. Τώρα με αυτό το βίντεο τι γίνεται όμως? Αυτό το βίντεο είναι 7 λεπτά και 16 δευτερόλεπτα. Πάνω από τα 8 λεπτά μπορείς να βάλεις και δεύτερη διαφήμιση. Παλιά ήταν 10 λεπτά, γι' αυτό βλέπετε κάποιος να είναι 10 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο, 10 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα. Οπότε έχει μία διαφήμιση, δεν έχει δεύτερη. Αν αυτό το βίντεο είχε μία δεύτερη διαφήμιση, και εγώ θα σας πάω για παράδειγμα σε ένα άλλο βίντεο που έχουμε κάνει και θα πάμε στο βίντεο για το iPhone. Το RPM για το βίντεο για το iPhone 12 είναι στο 1,29. Είναι το διπλάσιο ακριβώς από ότι το βίντεο που σχολίαζα το iPhone 11 πέρσι. Αυτό δεν έχει γίνει ακριβώς βέβαια γιατί είναι πάνω από 8 λεπτά το βίντεο. Γιατί είναι πολλά. Είναι αν βγαίνει στις αναζητήσεις, αν είναι στα πρώτα ή είναι προς τα κάτω. Οπότε θα πληρώσει περισσότερο ή λιγότερο αυτός που θέλει να βάλει μια διαφήμιση. Αν έχει ακριβά keywords, δηλαδή εγώ μπορώ να έχω βάλει Apple, iPhone και να μην έχω βάλει πάρα πολλά. Μπορώ να βάλω και άλλα keywords που έχουν πιο ακριβά. Οπότε αυτός που κάνει τη διαφήμιση θα σκοπεύσει σε αυτά τα keywords να βάλει τη διαφήμιση, οπότε θα κερδίσω εγώ περισσότερο γιατί έχω βάλει πιο ακριβά keywords. Δεν μπορείς να βάλεις σε ένα βίντεο βέβαια κάποια keywords που δεν είναι σχετικά, γιατί ο αλγόριθμος το καταλαβαίνει. Δεν μπορώ να βάλω εγώ keywords για μεσητικά για να βγάλω περισσότερα λεφτά. Έχει 1,29 λοιπόν RPM αυτό το βίντεο. Αλλά από ό,τι βλέπεις στο CPM δεν είναι το διπλάσιο. Από 2 ευρώ έχει πάει στα 2,83 ευρώ. Δηλαδή έχει αυξηθεί 83 λεπτά το CPM, αλλά που είναι ας πούμε ένα 35%, αλλά η αύξηση στο RPM είναι 100%. Δεν είναι πάντα δηλαδή αναλογικό το πώς θα πάει το CPM και το RPM, okay. Θα πω εγώ μέσο όρο στο YouTube ότι ένα βίντεο που έχει γράψει 100.000 views ίσως θα λάβει 100 ευρώ. Κάποιες θεματολογίες ίσως είναι λιγότερο, μπορεί να είναι 50 ευρώ, να έχει RPM 0,50 που είναι λίγο χαμηλό, μπορεί όμως να έχει και 2,5 και να έχει βγάλει 250 ευρώ από ένα βίντεο. Δηλαδή αυτό το βίντεο αν βγει πάνω από 8 λεπτά, διότι δεν έχω υπολογίσει και τα λέω χύμα, μπορεί να μου βγει πάνω από 8 λεπτά. Επειδή μιλάω για χρήματα ας πούμε και για το YouTube, μπορεί να έχει υψηλό RPM. Δεν το γνωρίζω όμως, αυτό θα το βάλω σε άλλο βίντεο για να το δείτε ή θα το κάνω pin comment από κάτω όταν έχει περάσει καμιά εβδομάδα 2. Αλλά γενικότερα όλοι οι YouTubers δεν κοιτάνε ή κοιτάμε τέλος πάντων να βγάζεις λεφτά μόνο από το YouTube. Το θέμα είναι να έχεις μια χορηγία, να σε στηρίζει για εμάς να παίρνεις προϊόντα για παράδειγμα και να προχωράς βγάζοντας τα προϊόντα την ώρα που πρέπει και να τα έχεις στα χέρια σου, άσχετα αν θα τα κρατήσεις ή όχι. Το θέμα είναι να κάνεις το βίντεο και να είσαι πρώτος σε κάποια πράγματα. Το timing είναι αυτό που μετράει περισσότερο από όλα στο YouTube. Λοιπόν, πραγματικά δεν ξέρω αν είναι υψηλό το δικό μου, διότι στην ελληνική γλώσσα τα RPM παίζουν πολύ λιγότερο. Ένα βίντεο στο εξωτερικό που μίλαγε για το iPhone 12 και ήταν στα ίδια κυβικά πάνω από 8 λεπτά κτλ. Μπορεί να μην είχε 29, να είχε απλά 4 ευρώ. Επειδή απλά δεν είναι στα ελληνικά. Γενικότερα στα ελληνικά το RPM και το CPM είναι πολύ μικρά. Επειδή είναι πολύ λίγοι ανά τον κόσμο αυτοί που μιλάνε ελληνικά. Ενώ σε ένα αγγλόφωνο βίντεο το RPM θα ήταν πολύ παραπάνω. Που να έβγαινες δηλαδή και σε αναζητήσεις λίγο πιο πάνω και να έχεις κάνει και ένα optimization στα tags. Πραγματικά θα έβγαζες πολύ παραπάνω. Συν ότι θα έχεις πολύ μεγαλύτερο κοινό. Αλλά είναι μεγάλος ανταγωνισμός και το κάνουν κάποιοι πάρα πολύ καλά. Οπότε γιατί να μην το κάνεις στα ελληνικά και να κάνεις κάτι διαφορετικό. Και το λέω αυτό για όλα τα είδη βίντεο στο YouTube, δηλαδή από vlog μέχρι fashion και tech. Αν βάλεις τη δική σου πινελιά, είτε ελληνικό είτε αγγλόφωνο, θα ξεχωρίσεις. Το θέμα είναι να βάλεις τη δική σου πινελιά. Αυτά έχω να πω για σήμερα, γιατί έτσι αρκετοί με ρωτάνε ή θα ρωτήσουν ή αναρωτιούνται πόσα μπορεί να βγάζει κάποιος ή εμείς από 100.000 views. Μακάρι να έχουμε και άλλα βίντεο με 100.000 views. Αυτά λοιπόν είχα να πω για σήμερα. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.